Αναστάσιος Σαραφίδης. Νέο CD. Ζωντανή ηχογράφηση. Dos campana με βαρύ καημό. Χάτε κι ο κόσμος τον τρανό κακόν. Χάτε κι ο κόσμος τον τρανό κακόν. Dos campana. Νέο Live 2020. Ο Αναστάσης Σαραφίδης μας ξανασυστήνεται μέσα από την καινούρια του δισκογραφική δουλειά με ποντιακά τραγούδια που μιλούν για την αγάπη και τον έρωτα. Μουσική επιμέλεια ενορχήστρωση Δημήτρης Τεπερεκίδης. Κυκλοφορεί σε επιλεγμένα δισκοπωλεία, σε ψηφιακή μορφή και στο προσωπικό κανάλι του Αναστάσιου Σαραφίδη στο YouTube.